Ακόμη ένα quizball και σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε δίπλα μας τον Γιώργο Μαδρίτη. Αααα, δεν είμαστε κανονική εκπομπή. Σε φέραμε στο γήπεδο μας, στην έδρα μας, στο γήπεδο του Κεραυνού, που μου είχες πει ότι έχεις αγωνιστεί κιόλας. Ναι. Ναι. Έχω παίξει αντίπαλος με τον Κεραυνό. Τι κάνατε, τι φέρατε. Πριν πολλά χρόνια ήταν. Παίξαμε φιλικά, γιατί είχαμε έναν προπονητή ο οποίος ήταν παλιά εδώ πέρα. Τότε ήταν πολύ καλή ομάδα ο Κεραυνός, χάναμε. Δηλαδή ήταν Α νομίζω και ήταν πολύ δυνατή. Και έκανα δύο φορές που παίζαμε συνέχεια. Δηλαδή έκανα δύο φορές που δεν ήταν καλά, τους κερδίζαμε. Οπότε έδωσες ήδη απάντηση, γιατί πολλοί μπορεί να αναρωτιούνται μάλλον πού κολλάει ο Γιώργος Μαδρίτης με το ποδόσφαιρο, είναι αεραστέχνης ποδοσφαιριστής. Οπότε έχουμε αυτό το. Πουθενά. Δεν κολλάω πουθενά. Δεν θέλω να κολλάω. Όχι, κοίταξε, κολλάς μια χαρά, ρε. Δηλαδή, πώς να σου πω. Και εμείς αεραστέχνης ποδοσφαιριστής έχουμε αυτό το κοινό και δεν είναι απλά κοινό. Έχουμε το ίδιο πάθος. Να σου πω για να μην το πω διαφορετικά. Πού έπεσε μπάλα. Το πάνω από την αρχή. Ξεκίνησα πάρα πολύ μικρός από τις Ακαδημίες του Απόλλων Καλαμαριάς. Δηλαδή την β' ομάδα που λέμε το αεραστεχνικό. Με Τάκη Μπαλτούνα προπονητή. Με κάποιους ποδοσφαιριστές συμπαίκτες οι οποίοι γίνανε μετά επαγγελματίες. Δηλαδή ο Τριαντάφυλλος Φαρμαξίδης. Okay. Δεν έγινε άλλος. Όλοι οι άλλοι φτάσανε μέχρι μια κατηγορία. Εντάξει, Κάκογλου έγινε επαγγελματίας. Ναι, γίνανε αρκετοί ρε παιδί μου. Μετά ξέρω εγώ, έπαιξα πάλι πιτσιρικάς πολύ μικρός στο Ποσειδώνα Καλαμαριάς. Ανατολικά δηλαδή, Ανατολική Θεσσαλονίκη. Ανατολικά Καλαμαριώτης είμαι, ναι, ναι. Καλαμαριώτης είμαι. Και μετά από εκεί και πέρα ρε παιδί μου σταμάτησα να παίζω μπάλα στα 16. Και η αλήθεια είναι ότι σταμάτησα, παρότι θα το πω έτσι χαμόγελαστα και αστεία, σταμάτησα να παίζω ποδόσφαιρο. Καθαρά ήταν παιδοψυχολογικό πρόβλημα γιατί ήθελε ο μπαμπάς μου να γίνω ποδοσφαιριστής, οπότε σταμάτησα να παίζω μπάλα. Okay. Επειδή το ήθελε αυτός, είπα δεν θα ξαναπαίξω μπάλα. Ναι. Φυσικά το λέω και γελάω τώρα γιατί το έχω ξεπεράσει πιο μικρός, πονεμένος ήμουνα. Αλλά τέλος πάντων, παιδί μου, μεγαλώνοντας, πήγα φαντάρος, έκανα μία προετοιμασία με μία ομάδα που ήταν αλφα κατηγορία στον Πειραιά γιατί είχα ανοίξει το πρώτο μαζί στο Πασαλιμάνι. Έφυγα μετά τον Πειραιά, οπότε δεν έπαιξα ποτέ. Και γυρνώντας εδώ είπα, α, οκ, ας παίξω κάπου μπάλα. Και θυμήθηκα ότι πριν σταματήσω το ποδόσφαιρο, το σταμάτησα στο 11. Και ξαφνικά γυρνώντας λέω, δεν πάω και να κάνω καμιά προπόνηση. Έτσι, όχι τίποτα βλέπεις. Α, παίζω λίγο κλώτσα την μπάλα. Β' κατηγορία τότε, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, όταν μπήκα εγώ ήταν γάμα. Έπαιξα στο 11 για κοντά στα 20 κάτι χρόνια, με κάποιες παύσεις που μάλωσα με κάποιους προπονητές, οπότε πήρα μεταγραφή, έφυγα σε κάποιες ομάδες, πήγα στον Αγιάννη. Σε έχω για τον Ατίθασο, τον παίκτη πέρα. Να βάλω λίγο την παρατήρηση όμως σε αυτή τη διαδρομή. Γιατί καλώς και ακούς είναι σημαντικό, ρε παιδί μου, σε αυτή τη διαδρομή τώρα που λες. Πού σε βρίσκει σε σχέση με την διασημότητα, κατάλαβες τι λέω. Πουθενά δεν με βρίσκει. Έπαιζα όποτε μπορούσα. Ξεκινούσα, έκανα την προετοιμασία κανονικότατα. Εμείς ξεκινούσαμε γυρίσματα Οκτώβριο-Νοέμβριο. Κοίταξε, αλήθεια είναι ότι γενικά όταν και ταξιδεύαμε δεν καθόμουν. Γυρνούσα πίσω και ήμουνα πάλι μπορεί και λιγότερα κιλά από ότι ήμουνα. Φάλι φίτη ήμουν, οπότε έμπαινα, έκανα δύο εβδομάδες προπόνηση και στην τρίτη έμπαινα αλλαγή και στα 3-4 παιχνίδια ήμουνα κανονικά. Όχι γιατί μου το χάριζαν, γιατί το άξιζα. Το πρόβλημά μου ήταν ότι όταν γυρνούσα από το ταξίδι ένα μήνα, μου έπαιρναν τηλέφωνο άλλο να βοηθήσει. Εκεί είχα μεγάλο θέμα. Και σε σχέση γίνεται, άμα γυρνούσα το πόδι μου, στο τραμπουλούσα. Θα σε επηρεάζει τη δουλειά μετά. Και δουλειά μην πειράζει, δεν μπαίνα στο αεροπλάνο. Δηλαδή έχω και σπασμένο πόδι με βίδες πάλι από το ποδόσφαιρο. Οπότε το είχα πάντα φοβία στο μυαλό μου ότι τραυματίστηκα. Τι από μετά στο ναι, σάκι. Ναι, ναι. Ναι. Αδερφέ, ξέρεις, πήγα για μπάλα και το χτύπησα, με σκοτώναν όλοι. Είχα ένα πάρα πολύ φόβο το οποίο με το που γυρνούσα έπαιζα κανονικά. Τι θέση έπαιζε σε όλα σου τα χρόνια, α πούμε. Έχω παίξει σε όλε τι θέσει. Έχω παίξει και τερματοφύλακα και έχω φάει γκολ σε ένα μάτσο με το Φάληρο. Όλοι στι καθυστερήσει. Έπαιζα center four πάρα πολλά χρόνια και στα καλά μου έπαιζα και δεκάρι. Στι καλέ σου χρονιέ, ρε παιδί μου, όταν ήσουν στα top, στα prime. Ήμουν center four. Δηλαδή σεζόν με 20 γκολ έχει κάνει. Ναι, έχω κάνει. Όταν πήγαμε να βγούμε κατηγορία. Μίλησα με τον Δημήτρη Μουσιάδη, του λέω. Θεωρεί ότι ο Μαυρίδη, επειδή τον Μουσιάδη τον έχω σε εκτίμηση όσον αφορά τι ποδοσφαιρικέ του γνώσει. Είναι ναι, και το λέω τώρα εδώ μπροστά για να το ακούσουν και οι υπόλοιποι τρει. Είναι ο μοναδικό από αυτού του καλά. Δεν μιλάω το Θοδωρή που δεν έχει σχέση το παιδί, δεν ξέρει τι σχήμα είναι μπάλα. Το παραδέχεται κιόλας, ρε παιδί μου. Ναι. Γιατί από τους τέσσερις τους, ο μοναδικός που γνωρίζει από να κλωτσίσει μια μπάλα για να παίξει κανονικά ναι. είναι ο Δημητράκης. Οι άλλοι δύο είναι άστο, για τα ανάθεμα. Ουσιαστικά με προλαβαίνεις. Αυτό μην το κόψετε, θέλω να παίξει. Σε όλα αυτά τα ταξίδια που πήγατε και σε όλα αυτά τα μέρη έχετε γυρίσει όλο τον κόσμο, ρε φίλε, διαφορετικές και διαφορετικές εκπομπές. Μία φορά να πεις ότι θέλω να πάω σε ένα γήπεδο σε αυτά τα ταξίδια σου, έχεις καταφέρει να πας να δεις μπάλα. Έχω πάει ημιτελικό τελικό γύρο που το σηκώσαμε. Άρα έχεις αυτή την γηπεδική εμπειρία. Εγώ σου λέω τώρα, προσπαθώ να συνδυάσω και με τη δουλειά γιατί μου πήγες και σε τελικό Champions League. Μου το πες off camera. Έχω πάει τελικό Champions League. Ναι. Τελικό Copa Libertadores, τελικό Euro, Boca Juniors River Plate, Copa Libertadores, River Plate στο γήπεδο της River. Το συνδυάζεσαι όμως, δηλαδή με ταξίδια στα πλαίσια εκπομπών. Έλεγες ότι θα πάμε Αργεντινή με το World Party, οπότε θέλω να πάω και Αργεντινή, να το πήγαμε Αργεντινή με το World Party και είδαμε River Plate Tigre. Okay. Αυτό ήταν με το πρώτο World Party στην R3. Τα γούσταρες τα ταξίδια από πριν και το επιδίωξες να έχεις τέτοια εκπομπή ή εγώ ρε φίλε, ταξίδευα. Εγώ ρε φίλε, όχι. Εγώ ταξίδευα λόγω του τατού, έκανα tattoo convention και έπαινα μέρος σε φεστιβάλ, ρε παιδί μου, και σε συνέδρια ανά τον κόσμο και ταξίδευα τον κόσμο. Δηλαδή, όπου πηγαίναμε σχεδόν είχα πάει και είχα γνωστούς και φίλους και σε τάρα πολλά πράγματα από αυτά που ήταν να κάνουμε, ρε παιδί μου, μέσα στα επεισόδια, λόγω των φίλων μου που είχα από το τατού, από το χώρο τατού. Οπότε ταξίδευα πιο πριν μια βαλίτσα. Ξέρεις. Και πού θεωρείς ότι οφείλεται η επιτυχία μου σε αυτή το World Party, ρε φίλε, γιατί δεν είναι από τις
διαφορετικές εκπομπές που έκανα. Το... Δηλαδή, εγώ το θυμάμαι, πώς να σου πω. Ήμουνα... Το κάνατε ποιες χρονιές, 11 εκεί. Πότε όχι, όχι, το 13 ξεκίνησα. 13 μία χρονιά και μετά 14-15-16. Τέλος πάντων, εγώ θυμάμαι να το συζητιόταν πολύ σαν εκπομπή. Λέει, το δε χθε, α πούμε, παιδί μου, το World Party. Αυτό που πιστεύω είναι ότι καθαρά, ρε παιδί μου, κάθε εκπομπή μπορεί να ευδοκιμήσει στον χώρο της τηλεόρασης ανάλογα το κενό που, το κενό που θα βρει εκείνη τη στιγμή. Γιατί τι εννοώ κενό, ρε παιδί μου, δηλαδή το κενό είναι τύπου ρε εσύ, να σου πω, δεν λέω κενό δεν θα παίξεις απέναντι. Πάντα θα παίζεις κάποιον απέναντι που είναι καλός. Θα βρεθείς κάπου σε ένα κενό το οποίο δεν θα πάει καλά μία άλλη εκπομπή, θα τη βαρεθεί ο κόσμος, οπότε θα αρχίσεις να ανεβαίνεις εσύ. Ασχέτως αν είναι καλό ή κακό αυτό που κάνεις, ρε παιδί μου, γιατί αυτό το κρίνει ο κόσμος. Θα του αρέσει και θα το κοιτάξει, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές εκπομπές που ήταν πολύ καλές και καήκανε. Και πάνω πάρα πολλές εκπομπές που δεν είναι καλό και πήγανε τάπα, ρε παιδί μου. Γιατί βρήκαν ένα κενό στο τηλεοπτικό τοπίο, το οποίο, ρε παιδί μου, πήγε καλά. Εγώ πιστεύω πάντως ότι η δικιά σας εκπομπή τότε είχε ξεχωρίσει, γιατί, πώς να σου πω, ήταν μια πλευρά πέρα από τις εικόνες τις διαφορετικές που έβλεπες. Κάνατε τουρισμό, αλλά κάνατε τουρισμό, νεανικό τουρισμό, ρε. Δεν ήταν ότι θα πάμε να δούμε τα αρχαία μνημεία και αυτά. Όχι, θα κάνουμε τον τουρισμό που θα έκανε ναι. Ο 25χρονος, οποιοδήποτε από εμάς, κατάλαβες. Μια παρέα, πώς θα πήγαινε διακοπές, έτσι θα πήγαινε. Αυτά θα έβλεπε, επομένως έτσι πάμε να το κάνουμε κι εμείς. Εγώ αυτό αντιλαμβανόμουν. Αυτά ήταν τα vibes. Κοίτα ρε φίλε, αυτό το πράγμα ξέρετε πώς βγήκε. Αυτό το πράγμα βγήκε στην πορεία. Ήταν η λογική του πάρτι, ρε παιδί μου, πάμε να περάσουμε καλά, γι' αυτό λέγονταν και έτσι. Φαντάσου, η αρχική ιδέα ήταν να πάμε να δείχνουμε τα νυχτερινά μαγαζιά. Φιλοσοφία okay. Ήταν να περνάμε καλά σε πάρτι νυχτερινά μαγαζιά. Έτσι ξεκίνησε όλο αυτό και μέσα σε αυτό να μπήκε λίγο το φαν κομμάτι. Και ξαφνικά όλο αυτό έγινε. Αυτό, δηλαδή γεννήθηκε όλο αυτό μέσα την ανάγκη του να περνάει καλά η παρέα. Ναι. Και αφού το ζορίζουμε όλο αυτό, πάμε να το κάνουμε και ωραία. Οπότε και εξελίχθηκε άρεσε στον κόσμο και ήταν καλό. Σήμερα θα παίξουμε quizball πέρα από όλα τα υπόλοιπα που είπαμε. Βρίσκομαι σε ένα παρατεταμένο ντεφορμάρισμα, οπότε θα ξεσπάσω πάνω σου. Α, αυτό θες να πεις. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Εμένα μου ακούγεται κάπως τύπου ρε παιδί μου. Αχ, να συζητήσω. Δηλαδή, πετάω κάτι τύπου ρε παιδί μου. Δεν είμαι πολύ καλά. Πονάει λίγο σήμερα το πόδι μου. Οπότε σου λέω, άλλο είναι τραυματία, ρε παιδί μου, να μην αποδώσω. Σήμερα είναι must win, ρε παιδί μου. Δεν μπορώ να σου το εξηγήσω αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε το βίντεο με τους κανόνες και μετά γυρνάμε να ρίξουμε νόμισμα. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα ακόμη quizball. Το quizball είναι ένα ποδοσφαιρικό παιχνίδι γνώσεων. Συνολικά υπάρχουν 20 ερωτήσεις, 10 για κάθε παίκτη, οι οποίες χωρίζονται σε 9 κατηγορίες. Η κάθε ερώτηση δίνει από 1 έως 3 πόντους ανάλογα με τη δυσκολία της. Όταν ένας παίκτης επιλέξει μια ερώτηση, αυτή δεν μπορεί να επιλεγεί μετέπειτα από τον αντίπαλό του. Κάθε παίκτης έχει στη διάθεσή του 3 βοήθειες, τις οποίες μπορεί να χρησιμοποιήσει από μία φορά. Τη βοήθεια του τηλεφώνου, τη βοήθεια του διπλασιασμού, με την οποία μπορεί να πάρει διπλάσιους πόντους αν απαντήσει σωστά, αλλά και τη βοήθεια του 50-50, η οποία του δίνει 2 πιθανές απαντήσεις, αλλά κάνει την ερώτηση να αξίζει έναν πόντο. Το πιάσαμε? Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να παίξουμε quizball. Ωραία, Χρήστο, πάμε νόμισμα. Λοιπόν, Γιώργο, 10 ή Ρίγα Φεραίο? Εγώ 10. Ρίγας Φεραίος. Ρίγας Φεραίος, διαλέγει ο Εμίλιος. Έχει και ένα 10 πάνω. Ισχύει, αλλά διαλέγει ο Εμίλιος. Ποιος θα παίξει πρώτος? Θα δώσω τη σειρά μου στο Γιώργο. Έτσι να δούμε πώς θα. Α, αυτό είναι το κέρμα. Ναι, αυτό είναι το κέρμα. Τα ξανούσιο. Γιώργο, άκου τι θα σου πω τώρα. Βάλε στρατηγική στο παιχνίδι σου. Τώρα μιλάς άνθρωπο γηπεδικό, ρε φίλε. Ποια στρατηγική? Πάμε και όσοι είναι. Πάμε ιστορία και πάμε στο επιδείο. Γιώργο, για 2 πόντους ιστορίας. Τι θέση έπαιζε ο Gianluigi Buffon πριν καθιερωθεί ως τερματοφύλακας? Λοιπόν, καθιερώθηκε τερματοφύλακα στην Πάρμα, τη χρονιά που η Πάρμα είχε μέσα Κρέσπο, Μπουφόν. Την ομαδάρα με το UEFA. Την ομαδάρα με το UEFA, ναι. Έπαιζε πιο πριν από τερματοφύλακα μια θέση ο Μπουφόν. Θα πω από την κοψιά του και από τον τρόπο. Α, στη Juventus έκανε τότε. Ποιο ήταν προπονητή, έκανε αυτό το σύστημα, ρε παιδί μου, το οποίο έπαιζε λίμπερο ο Μπουφόν. Αυτό έφερε μια καινοτομία στο ποδόσφαιρο εκείνη τη χρονιά, η Juventus τα καλά τη, το οποίο έβαζε το τερματοφύλακα, έπαιζε στην ουσία λίμπερο. Δηλαδή ανέβαινε τόσο ψηλά, οπότε ήταν ο παίκτη που κατέβαζε πρώτο στην μπάλα. Λοιπόν, θα το πάω στην τύχη και καθαρά από άποψη ότι συνήθως αυτοί θα μπορούσαν να γίνουν τερματοφύλακες και θα πω ότι έπαιζε επιθετικός, γιατί μου έχει ξανασυμβεί στη ζωή μου να δώσω center for να γίνει τερματοφύλακας. Κλειδώνουμε. Ναι, ναι. Επιθετικός. Εάν έπαιρνε το 50-50, θα σου έδινα α center for και β κεντρικός μέσος. Εμίλη, τι λες? Το βρήκε, 2-0 είναι. Εγώ θα βάσει κοψιάς. Έπαιρνε center for ή κεντρικός αμυντικός είναι. Ο Gigi Buffon, κύριε, ήταν κεντρικός μέσος. Κεντρικός μέσος. 1,85 κεντρικός μέσος. Και εμένα μου κάνει εντύπωση. Πού έπαιζε κεντρικός μέσος? Αυτό, και εγώ αυτό τώρα θέλω να μάθω. Στα τσικό της Πάρμα ή στη γειτονιά του? Ωραία. Τι είπαμε, must win. Έχω φάει ένα γλέντι από την προηγούμενη ήττα. Πάρε μαθήματα από Κακοσέο για τη στρατηγική σου. Μου έχει τύχει player ID. Player ID, βιογραφικό παίχτη, ο Πετρόπουλος. Δεν τον έχω βρει το βιογραφικό του και με γλέντισε μέχρι και ο ίδιος ο Πετρόπουλος. Τέλος πάντων, μέσα στα πολυλόγο. Γεωγραφία διάρα. Σε περίμενα καλώς στη γεωγραφία εσένα. Δηλαδή να διάλεγες γεωγραφία λόγω των ταξιδιωτικών. Πες στρατηγικά, δεν μου είπες να παίξω. Σωστό. Λοιπόν, Εμίλιε, σε ποια πόλη της Ολλανδίας εδρεύει η Φίτεσε? Και τι είναι η Ολλανδία? Μια σταλιά είναι, το ξέρεις.
Υπάρχει, μπορεί να υπάρχει πολύ φίτες δηλαδή. Για αυτό να έχει live. Μούρθε. Νομίζω μούρθε. Πρέπει να υπάρχει το όνομά τη. Δεν ξέρω, μούρθε εντελώς φλασιά τώρα. Παλιά στο FIFA την είχε έτσι. Την έχει. Κίτρινα μαύρο φοράει. Ναι, την ομάδα την έχει. Απλά ρε παιδί μου την είχε με την πλήρη τη ονομασία. Φίτεσε Άρνεμ. Δεν ξέρω, μου έκανε σε φλασιά τώρα όντως δηλαδή. Δηλαδή σκεφτόμουν αν υπάρχει πολύ φίτεσε. Δεν υπάρχει. Φίτεσε Άρνεμ. Από το Άρνεμ. Το δίνω. Κλειδώνουμε Άρνεμ. Ναι, δεν ξέρω. Κλειδώσαμε Άρνεμ, Γιώργο. Δεν έχω ιδέα. Απλά γελούσα πριν και το έπαιζα έτσι για να τον ψαρώσω. Δεν έχεις καταλάβει. Παίζω πόκερ. Λοιπόν, κύριε. 2-0 στο Quizball. Ήταν αυτό. Ναι, είναι αυτό. Απίστευτο. Παλιότερα, σε κληρώσεις και σε τέτοια λέγανε φύτε σε Άρνεμ. Τη βγάζανε. Σωστός. Έβγαζε το τέτοιο και έλεγε φύτε σε Άρνεμ πλήρωνε τη ονομασία. Σωστό. Πάμε γεωγραφία 3. Για 3 πόντους γεωγραφίας, Γιώργο, θέλουμε να μας πεις σε ποια χώρα βρίσκεται το στάδιο Τόνι Μακαρόνι. Πάμε 50-50. Παίρνεις τη βοήθεια 50-50. Γιώργο, Α, Σκωτία, Β, Αυστραλία. Πάμε. Λέω Αυστραλία και θα εξηγήσω και τον λόγο. Θεωρώ ότι η Τόνι Μακαρόνι θα μπορούσε να ήταν μια ομάδα η οποία έχει ιδρυθεί από Ιταλούς μετανάστες στην Αυστραλία. Επειδή έχω πάει Σκωτία, έχω πάει και Αυστραλία φυσικά, δεν θεωρώ ότι θα μπορούσε να υπάρχει μια Ιταλική αποικία στη Σκωτία. Οπότε πάω στην Αυστραλία. Που σου είπα τη σκέψη μου, μπορεί να είμαι τελείως λάθος. Η απάντηση μου είναι αυτή, όπως σου είπε εσύ τη σκέψη για το FIFA. Στο δίνω πάντως πάρα πολύ γιατί σου έχουν τύχει κουλές ερωτήσεις και κακές και έχεις βάλει λογική που εγώ στο δίνω. Ωραία, έχουμε κλειδώσει Αυστραλία, Εμίλια. Και εγώ αυτό θα έλεγα μεταξύ των δύο. Δεν είχα ιδέα από πριν. Κύριοι, πρόκειται για την έδρα της Livingston. Είναι το Almond Vale Stadium, όπου για χορηγικούς λόγους λέγεται Τόνι Μακαρόνι. Είναι η Σκωτία. Είναι απίστευτο ότι και στις δύο ερωτήσεις ήταν απλά παγίδα για να σκεφτείς ακριβώς. Άρα θα πάω στην τρίτη, η οποία δεν θα απαντήσω το προφανές το οποίο μπορεί να σκεφτεί κάποιος, ρε παιδί μου, ότι η Τόνι Μακαρόνι, κάποιοι Ιταλοί μετανάστες κάνανε, ξέρω εγώ, μακαρόνι κτλ. Στην Αυστραλία, γιατί δεν υπάρχει Σκωτία μετανάστες. Σκέφτηκα Μπουφόν, Σέντερ Φορ, θα μπορούσε να πει γιατί περισσότεροι τερματοφύλακες δεν θα παίζαν στο Σέντερ Φορ, ξέρω εγώ. Οπότε ένα αμυντικός μέσος. Πάρα πολύ καλά. Πάμε στο επόμενο, θα σκεφτώ και απαντήσω ακριβώς το αντίθετο. Αυτή τη στιγμή έχω το πάνω χέρι, θα παίξω μια ερώτηση κοινού, η οποία σήμερα δίνει 2 πόντους. Λοιπόν, Εμίλιε, ο Χρήστος από το Ήλιον σε ρωτάει ποια ήταν η ακριβότερη μεταγραφή της Arsenal επί Αρσέν Βενγκέρ. Επί Αρσέν Βενγκέρ. Ακόμα δεν είχαν ξεφύγει τότε τα ποσά και γενικά, να είμαι ειλικρινής, δεν έδινε και τρελά ποσά η Arsenal ποτέ. Μία ακριβή μεταγραφή που δεν θυμάμαι απλά είναι επί Αρσέν Βενγκέρ είναι ο Μπαμεγιάνγκ. Από τον Ντόρτμουντ. Αλλά μήπως πήγε και ελεύθερος από τον Ντόρτμουντ, ρε παιδιά, ο Μπαμεγιάνγκ. Όχι, δεν πήγε ελεύθερος. Πρόσεχε, ήταν πολλά χρόνια Βενγκέρ. Ωραία. Πάμε σε χρονιές σε πρόσφατα σίγουρα. Ακριβές μεταγραφές Arsenal. Μ' αρέσει ο Μπαμεγιάνγκ. Απλά η Ντόρτμουντ έχει το κακό, ρε παιδί μου, από την Ντόρτμουντ οι παίκτες που έφευγαν φεύγουν σαν ελεύθεροι πολύ συχνά. Λίγουν συμβόλαια και μετά. Όχι ότι δεν πουλάει κιόλας, έτσι. Ο Ζιλ, όχι. Φάμπεργκας δεν είναι. Ξεκίνησε από εκεί. Αισθάνομαι ότι είναι και άλλο center forward που ξεχνάω. Ο Μπαμεγιάνγκ μου φαίνεται πολύ προφανής απάντηση για να το έχουν βάλει εκεί. Δώσε τον Μπαμεγιάνγκ. Κλειδώνουμε. Κλειδώσαμε ο Μπαμεγιάνγκ. Με περίπου 64 εκατομμύρια, για την ακρίβεια 63.750. Δεν είναι ο Μπαμεγιάνγκ. Ο παίκτης που ψάχνουμε είναι ο Πιέρ Έμερικ Ομπαμεγιάνγκ. 63 εκατομμύρια που είχα, νόμιζα το έχουμε ξανατύχει σε top 5, νόμιζα ήταν 43. Συγγνώμη, κέρδισε πάλι. Ήταν πολύ εύκολο για διάρρη. Τι εύκολο, ρε. Έχουμε ρέντε επιτέλους. 4-0 χανώ. Ναι. Έχω χάσει πανηγύρια. Συνεχίζω και λέω όχι. Θα πάρω το ιστορία επί 3. Λοιπόν, κύριοι, ενδιαφέρουσα ερώτηση θα πω και άκρος επίκαιρη. Αναφέρομαι στον Φώτη Ιωαννίδη που έκανε εξαιρετικό μάτσο χθες. Και η ερώτηση είναι η εξής: για 3 πόντους ιστορίας, με ποια ομάδα κατέκτησε το ελληνικό πρωτάθλημα ο πατέρας του Φώτη Ιωαννίδη Βασίλης? Αν δηλαδή, ρε παιδί μου, σκέφτομαι ότι πήρε με ομάδα ο πατέρας του πρωτάθλημα, άρα ο Πιτσιρικάς πήγε μεταγραφή στον Παναθηναϊκό, να πω άρα έχει καλές σχέσεις με τον Παναθηναϊκό και τον πήγε. Αυτό είναι το προφανές, οπότε ρε παιδί μου θα απαντήσω. Εάν πάω στο αντίθετο και πω, θα πρέπει να πω κάτι άλλο, γιατί πάλι θα είναι τρίτη παγίδα ερώτηση. Δηλαδή, τύπου, σκέφτηκε ο άλλος, θα πει Παναθηναϊκό γιατί παίζει ο γιος του στον Παναθηναϊκό. Άρα πες εσύ Ολυμπιακό ή ΑΕΚ, ρε παιδί μου, γιατί στον ΠΑΟΚ δεν παίζει σίγουρα. Θέλω να δω που θα καταλήξει τώρα. Θα πω πάλι το προφανές. Αυτό που θα απαντήσω ένας λογικός άνθρωπος, ρε παιδί μου, γιατί ρε φίλε Παναθηναϊκό. Okay, ναι. Γιατί πήγε και ο γιος του Παναθηναϊκό. Όχι, θα το γυρίσω αντίστροφα. Όχι. Αν η λογική αυτή τη στιγμή λέει πες ο μπαμπάς του Ιωαννίδη που έπαιζε μπάλα, θα πεις Παναθηναϊκός γιατί το παιδί του παίζει και στο Παναθηναϊκό. Ναι. Και λες, okay, ρε παιδί μου, στο Παναθηναϊκό. Ωραία. Λοιπόν, ΑΕΚ. Ωρε φίλε, αν είναι Παναθηναϊκός, θα σε λυπηθώ πολύ τώρα πάντως να ξέρεις. Από το θρυλώριο της Κομωτινής ο πατέρας του κατέληξε να παίζει και στο δικό σας Απόλλωνα Καλαμαριάς. Α, ναι. Τις δεκαετίες 80-90 και έχει πρωτάθλημα με τη φανέλα του Ολυμπιακού, παιδιά. Απίστευτο. Εντάξει. Είχα πολύ καιρό να βρεθώ σε τέτοια κατάσταση ισχύως, Γιώργο. Ποιος λείπει η τριάρα? Λοιπόν, κονσεπτικά ποιος λείπει με παιχνίδια Champions League. Ταξιδεύουμε στο match Real Madrid της ΑΠΟΕΛ το 5-2 τη σεζόν 11-12.
Ποια θα προτιμούσες να δεις? Δώσε Αποέλ. Εντεκάδα Αποέλ. Ναι. Είχε χαρακτηριστικά ονόματα, ρε. Θα δεις όντως τον Αποέλ και θα δει μπροστά του, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Θυμάμαι εγώ κάποια ονόματα. Όχι, ρε. Το εύκολο είναι. Τερματοφύλακας. Τερματοφύλακας Χιώτης. Δεκάρι Μαντούκα. Είναι ένας από αυτούς. Γελίο. Διονύσης Χιώτης, ρε παιδιά. Εντάξει, δηλαδή έναν παίκτη να με ρωτήσει από αυτήν την 11 που ήξερα με το 5-2 ήταν ο Χιώτης. Ειλικρινά, μόνο πάντως έτσι όπως τη βλέπω την 11, Μαντούκα Χιώτης. Αυτούς τους δύο θα ήξερες. Θα ήξερα. Διονύσης Χιώτης στους 16, με τα πέναλτι με τη Λιόν. Με τη, ναι. Και ο άλλος φεύγει για την ΑΕΚ σαν. Okay. Θα πάρει αυτή τον Ιταλό, νομίζω. Η ΑΕΚ. Του Σορεντίνο. Φεύγει ο Χιώτης και πάει από ΕΛ και κάνει παπάδες. Μια πενταετία μπορεί. Λοιπόν, στο αυτή ο Γιώργος μου είπε Χιώτης είναι η αλήθεια. Και είναι η σωστή απάντηση. Από τα πιο εύκολα playwright που έχουν μπει. Το πιο λείπει, συγγνώμη. Αν όχι το πιο εύκολο. Ωραία, τώρα υποχρεωτικά εγώ πηγαίνω σε όλες τις δύσκολες. Στρατηγικά γιατί αλλιώς δεν καλύπτεται. Πάμε. Ποιος λείπει. Γιώργο, ταξιδεύουμε στη σεζόν 2008-2009, όπου η Ανόρθωση νίκησε 3-1 τον Παναθηναϊκό στα group stage του Champions League, έτσι. Και μπροστά σου θα δεις την 11 της Ανόρθωσης. Παίζει από αυτούς κανέναν. Πότο Μπάολο Κώστα, πάλι ψέματα θα πω. Κάνω τηλέφωνο. Ξέρω που το ξέρεις. Όχι. Δεν το ξέρω. Δεν γίνεται αυτό. Την Ανόρθωση αυτή είναι την 11, δηλαδή την προηγούμενη την 11 με τον Αποέλ. Εντάξει, κάποιοι παίκτησαν αρκετά γνωστοί γιατί έκανε τρομερή. Και ήταν πορεία που έφτασε στις 8, έτσι. Ναι, έφτασε στις 8, μπράβο. Δηλαδή ήταν τρομερή τέτοια ρευστότητα. Κοίτα, αυτή η Ανόρθωση είναι τη χρονιά που αποκλεί τον Ολυμπιακό στα προκριματικά. Αυτή η Ανόρθωση. Ναι, νικάει τον Παναθηναϊκό στον όμιλο, αλλά εν τέλει μένει έξω. Και ο Παναθηναϊκός τερματίζει πρώτο εκείνο τον όμιλο. Δεν έχω ιδέα. Σαν να μην το παρακολούθησα ποτέ. Τι να πω, να πω ένα όνομα έτσι, τύχη. Δεν ξέρω και κανένα παίκτη της Ανόρθωσης να θυμηθώ. Ναι, οκ. Okay. Αν δεν ξέρεις, μπορείς να πεις και Πάσο, ρε παιδί μου. Δηλαδή. Ναι, έλα, εντάξει, οκ. Okay. Πάσο, δεν το ξέρω. Ποιος ήτανε. Και εγώ ειλικρινά δεν το έχω. Ο παίκτης, παιδιά, που έχω ως απάντηση σε αυτή την δεκάδα. Ναι. Είναι ο Τραϊανός Δέλλας. Ήταν πολύ πιο εύκολο από ό,τι νομίζαμε τελικά. Συγγνώμη, έπαιξε ο Τραγιανός ήταν στην Ανόρθωση. Τι ζω, τι ακούω. Πρώτα απ' όλα, το ότι ήταν στην Ανόρθωση και δεύτερον, ότι παίζει, έπαιζε αμυντικό χαφ στην Ανόρθωση. Το θυμάσαι εσύ αυτό το πράγμα. Τώρα που δίνεται σαν απάντηση. Φίλε, δε, μιλάμε τώρα φλασιά έπρεπε να φάσετε σε αυτό. Εντάξει, κενό τελείως. Θα είμαι ειλικρινής πάντως, εντάξει. Όταν άκουσα την ερώτηση, λέω πόσο κρίμα να το έχουν τύχει τέτοιες ερωτήσεις. Αλλά μόλις άκουσα το Δέλλας, λέω εντάξει, οκ. Okay. Έπρεπε απλά να το συνδυάσει στο μυαλό. Δεν ήταν τόσο δεν εύκολο να το πει στην Ανόρθωση. Τέλος πάντων, λοιπόν, εγώ οφείλω να κινηθώ στρατηγικά και θα πάρω ένα top 5 τριάρι. Λοιπόν, Εμίλιε, για 3 πόντους στην κατηγορία top 5, θέλουμε να μας βρεις τους 5 top scorer Σέρβους στο ελληνικό πρωτάθλημα. Πάμε το εύκολο. Τζόρτζεβιτς. Σωστός. Κλειδώνουμε. Ναι. Κλειδώνουμε Πρέντρακ Τζόρτζεβιτς. Με 128 τέρματα. Στη θέση νούμερο 1. Στη θέση νούμερο 1. Λοιπόν, θα αναφέρω τώρα κάποια ονόματα χωρίς να κλειδώσω τίποτα. Είναι οι δύο Ιβιτς, Βλάνταν και Ηλία. Ο Πρίγιοβιτς έχει βάλει πολλά γκολ παρότι έπαιξε λίγο. Μπορεί να είναι και αυτός. Για την ακρίβεια, αλλά ήταν σκόρερ οι δύο Ιβιτς. Ο Ηλία περισσότερα μπορεί να έχει βάλει από τον Βλάνταν. Ηλίεβιτς. Ο Βλάνταν δεν είχε πολλά. Ηλίεβιτς, Χριστό. Πολύ ωραίο, παιδιά. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι ερωτήσεις που πετυχαίνεις εσύ, ρε φίλε, για κάποιο λόγο. Κλειδώνουμε, Γιώργο. Ο Ηλία Ιβιτς, κύριε, με 88 τέρματα. Σίγουρα είναι μέσα. Βρίσκεται στη θέση νούμερο 2. Από τη στιγμή που έχω το δικαίωμα του ενός λάθους, θέλω να δώσω τον Μπρίγιοβιτς, ο οποίος εικάζω και έχει βάλει αρκετά γκολ. Αλλά δεν τα βάλε και έπαιζε και η Ευρώπη όμως. Πρέπει να έχει βάλει μια 40, ρε παιδιά. Πιο πολύ για να δω σε τι εύρος κινούνται οι παίχτες που οι οποίοι είναι στις θέσεις 5-6. Καλό. Πιστεύω θα είναι. Έβαλε πολλά. Όσο ήταν στον ΠΑΟΚ έβαλε πολλά. Ναι, δύο χρονιές έκατσε, έβαλε αρκετά γκολ. Αλλά το θέμα είναι μόνο στο πρωτάθλημα. Δηλαδή γιατί ήταν και η Ευρώπη. Τέλος πάντων, εγώ το έδωσα τώρα. Κλειδώσαμε Μπρίγιοβιτς. Ναι. Μπορεί ένας παίχτης με 2 σεζόν να μπει σε αυτή τη λίστα. Αυτό θέλω να δω, ρε παιδί μου τώρα. Ναι, κατάλαβα. Ο Αλεξάνδρ Πρίγιοβιτς, κύριε, με τέρματα τον αριθμό 34. Στη θέση νούμερο 5. Στη θέση νούμερο 8. Και χάνει το μακελαράκι σου. Το θέμα, ξέρετε ποιο είναι τώρα, ότι υπάρχουν Mars ονόματα από πάνω. Εγώ πιστεύω έτσι πως το πάμε, σίγουρα παίχτες πάνω από 50 και απλά πρέπει να πάω και λίγο πιο παλιά, αισθάνομαι. Γιατί οι Σέρβοι έχουν παίξει πάρα πολύ στην Ελλάδα. Παιδιά, εδώ υπάρχουν περιπτώσεις τώρα ποδοσφαιριστών πιστεύω που πρέπει να βρεθούν. Και ο Βλαντανίβιτς εμένα μου κάνει. Απλά δεν θυμάμαι τώρα που αλλού έχει παίξει τώρα. Δεν θυμάμαι και δεν έχω το πλήρες βιογραφικό στο μυαλό μου. Βλαντανίβιτς. Αλλά ρε φίλε, όχι. Δεν θα... Το δω. Έλα, εντάξει, έλα. Θα φύγουμε βράδυ από εδώ, ρε. Βλαντανίβιτς, έλα, Βλαντανίβιτς. Κλειδώνουμε Βλανταν. Ναι, ναι. Κλειδώσαμε. Γιώργο. Τι να πω, δεν θεωρώ, ρε παιδί μου, ότι έχει τόσα γκολ ώστε να μπει στην πρώτη πεντάδα. Θεωρώ ότι έχει πετύχει καμιά 40. Περισσότερα από τον Πρίγιοβιτς ή λιγότερα. Έχει περισσότερα γιατί έχει πολλές χρονιές, ρε φίλε, γεμάτες χρονιές, ομάδες που πρωταγωνιστούσαν. Τα έκανε μεγάλες, ρε φίλε, εντάξει. Ναι. Με Βλαντανίβιτς, Εμίλιε. Παρότι δεν ήταν επιθετικός, έχει 4 τέρματα λιγότερα από τον Ηλία. Από τον Πρίγιοβιτς.
και χάνει την ερώτηση. Εντάξει, οκ. Okay. Πιστεύω ότι χάνω πολύ. Για πες λίγο αυτά που χάνω, γιατί τώρα θα. Έχει 30 τέρματα ο Βλάντο. Εντάξει, δεν έπαιζε center forward. Ναι, ναι. Ήταν κακή απάντηση. Ήταν κακή απάντηση. Πατάμε 34 τέρματα. Ο Πρίγιο είναι στη θέση νούμερο 8. Με 38 στη θέση 5 και 6 βρίσκεται ο Μιλόγεβιτς και ο Μαρκόφσκι. Στη θέση νούμερο 3. Ο γνωστός σε όλους Ιβάν Γιοβάνοβιτς. Γιοβάνοβιτς. Ο Γιοβάνοβιτς είναι με 52, έτσι. Και με 41 είναι ο Μιλίνκο Πάντιτς. Πάμε λοιπόν, διπλασιασμό top 5. Οπα. Εδώ είναι όλο το παιχνίδι. Ναι, ναι. Έλα ρε τώρα, πολύ σοβαρά το έχετε πάρει. Σας παρακαλώ πολύ. Γιώργο, για πιθανούς 6 πόντους. Πάμε, 7-0 χάνω. Ψάχνουμε τις 5 ομάδες με τις περισσότερες κατακτήσεις Bundesliga. Μπάγερν Μονάχου. Λοιπόν, κλειδώσαμε Μπάγερν. Μπάγερν νούμερο 1. 32 κατακτήσεις για την Μπάγερν και στη θέση νούμερο 1. Δώσε μου λίγο το τηλέφωνο. Αυτά θέλω. Πριν απαντήσω για το τηλέφωνο, θα μου δώσετε λίγο χρόνο να σκεφτώ ναι, ποιος ναι. Θα με βοηθήσει. Θα πάρω τηλέφωνο Δημήτρη Μωυσιάδη. Νομίζω κάπου τώρα εδώ καταλαβαίνω ότι έχασες, έτσι. Θα σου απαντήσω και θα πάρω ναι. Δημήτρη Μωυσιάδη. Διότι είναι άρρωστο Αριανάκη, ο οποίος είναι Dortmund, ξέρει 100% τα πρωταθλήματα της Dortmund. Η οποία θεωρώ ότι θα είναι στην πρώτη πεντάδα, αλλά επειδή βλέπει Bundesliga γενικά λόγω της Dortmund και του Άρη κτλ. Οπότε επειδή είναι μια πολύ καλή ερώτηση, μια πολύ καλή τέτοια. Οπότε παίρνω Δημήτρη Μωυσιάδη. Να σου πω, νομίζω θα τη πει έτσι. Παπ και θα δώσει και αριθμού. Χωρίς να κλειδώσω κάτι, θέλω να πω ότι θεωρώ, ρε παιδί μου, στην πρώτη πεντάδα είναι Bayern Leverkusen, Dortmund, Schalke. Θεωρώ ότι μαζί με την Bayern Μονάχου αυτή η πεντάδα νομίζω είναι. Κάτσε μου, φεύγει καμία. Bayern Leverkusen, Dortmund, Schalke. Μου λείπει κάποια. Α, ο Τσίγκο. Έχει καταλάβει ότι σε παίρνω τηλέφωνο γιατί με Εμίλιο και παίζω το παιχνίδι, Όχι, ωραία. Έχεις 5 λεπτά γιατί διπλασιασμό ερώτησης και είναι ό,τι πρέπει για σένα αυτό το πράγμα. Έχω πει εγώ κάποιες ομάδες, αλλά θεωρώ ότι με βοηθήσεις εσύ πολύ καλά γιατί μου είπαν ότι έχω το δικαίωμα να με βοηθήσει αυτός που παίρνω τηλέφωνο. Ωραία. Για πες. Ωραία. Λοιπόν, άκουρε φίλε, ερώτηση άλλα τώρα που έχει πέσει. 5 πρώτες ομάδες που έχουν τις περισσότερες κατακτήσεις Bundesliga. Έχω πει πρώτη την Bayern Μονάχου, εντάξει το σβηστά αυτό ήταν, δεν ήταν καν δύσκολο. Με 32 κατακτήσεις. 32 κατακτήσεις, μας λείπουν άλλες 4. Εγώ έχω πει ενδεικτικά και ιστορικά Schalke. Έχω πει Dortmund, έχω πει Bayern Leverkusen. Δες, πρώτη είναι η Bayern με 32. Ναι, το πάμε, ναι. Δεύτερη είναι με 9 η Νιρεβέργη. Νιρεβέργη, ούτε καν εγώ ποτέ, ναι. Πιάνω το κεφάλι του ομίλου. Τρίτη Dortmund με 8. Τρίτη Dortmund με 8, και okay, έπεσα μέσα στην Dortmund, ναι. Η Schalke έχει 7. Ήμουν σίγουρος για τη Schalke, ναι, οκ. Okay. Και αν δεν κάνω γραμματικό λάθος, πέμπτο είναι το Hamburgo με 6. Αυτό δεν το είχα καμία σχέση. Εγώ είπα Bayern Leverkusen, θεωρώντας ότι έχει πάρει. Το βλέπει από τη Wikipedia, από ποιο site το βλέπει. Το βλέπει από το Wikipedia, λέει ο Εμίλιος ή το λες έτσι. Δεν νομίζω ότι προλάβει γιατί μιλάει πολύ γρήγορα. Κακοπροαίρετος Μίτσο, κακοπροαίρετος, εγώ του είπα. Λοιπόν, Μιτσάρα, για τα κλειδώνουμε αυτά που είπες. Όχι. Πέστε μου ένα-ένα να κλειδώνουμε. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, νούμερο 2 είπαμε στην Νιρεβέργη, είπαμε. Νούμερο 2 Νιρεβέργη με 9. Κλειδώνω, μισό λεπτό. Νιρεβέργη 9. Κλειδώνει. Ολόσωστο θέση νούμερο 2 είναι ο Ντόρτμουντ. Κλειδώνω. Κλειδώνει. 7 Σάλκε. Ολόσωστο με 8 η Ντόρτμουντ. Και 6 Αμβούργο. Και 6 Αμβούργο. Τα 3 τα ήξερα, τα 2 δεν τα ήξερα. Με συνοπτικές διαδικασίες λοιπόν. Ναι. Με 6 και 7 πρωταθλήματα αντίστοιχα. Αμβούργο και Σάλκε. 3 πόντους για τον Γιώργο Μαυρίδη. Διπλασιασμός. 6 πόντους για τον Γιώργο Μαυρίδη. Μιζάρα, μόλις πήραμε διπλασιασμό 6. 3 plus 3 και πήγαμε 7-6 στο σκορ γιατί είχαν 7-0. Τι τηλέφωνο έχω πάρει, ρε φίλε. Τι στρατηγική κίνηση ήταν αυτή. Μιτσάρα, σ' αγαπάω, σε ευχαριστώ πολύ, αδερφέ μου. Φιλάκια. Yeah. 7-6 κύριε. Είδες πως γίνεται ντέρμπι. Επιστρατεύω τα μεγάλα μέσα. Λόγω quiz διάρρη. Αυτό που θα δει μπροστά του είναι αυτό. Ναι, οκ. Okay. Έχεις ιδέα. Μπα. Ορίστε σου. Τι είναι. Racing Santander. Έλα, αυτό είναι. Πολύ δυνατό, σου το δίνω. Με τον γνωστό επιθετικό, μέσο επιθετικό, Πέδρο Μουνίτης. Σταρ μεγάλος παλιά. Σε το δίνω, δεν το είναι αυτό. Δεν φαντάζομαι για να το λέει, τόσο σίγουρος. Δύο πόντι για τον Εμίλιο. Ναι. Μάναζε, ρε. Όχι, είχε γνωρίσει, εντάξει, έπεσε και La Liga πριν από δεκαετία σίγουρα. Αλλά... Πολύ δυνατό, ωραία. Μπράβο, στο δίνω. Θα πάω ένα γεωγραφία σάκι έτσι για το. Μ' αρέσει. Βάσκε, πάνω. Λοιπόν, Γιώργο, γεωγραφία άσο. Πώ αποκαλούν οι Ιταλοί το ποδόσφαιρο. Κάλτσιο. Κλειδώνουμε κάλτσιο. Κουντέτο, κάλτσιο, σεριά, κάλτσιο. Και ένας πόντος για τον Γιώργο Μαυρίδη. Okay. Καλή ερώτηση τώρα, σ' άρεσε. Κάνε μας τη χάρη, ρε τώρα. Όχι, έπρεπε να με ρωτήσεις πριν το ονομάζουν κάλτσιο. Πώς το λέγανε. Πέρα από γνώσεις λογοτύπων, είμαι και μεγάλος κουζομπόλης. Γκόσι πάσο. Είναι μια αξιοπρεπέστατη γκοσιπάτη ερώτηση. Ναι. Για ένα πόντο γκόσιπ θέλουμε να μας πεις ποιος παλέμαχος ποδοσφαιριστής χώρισε μετά από 24 μέρες γάμου, επειδή παράτησε τη γυναίκα του για να βρεθεί σε αγώνα της χώρας του στο Μουντιάλ του 2022.
Δεν έχω ιδέα, ρε. Δεν έχει νόημα να πάρω το 50-50 σε. Όχι, μα ξέρεις τι το κάνει γκοσιπάτο. Ότι δεν έπαιζε ο άνθρωπος και είπε. Ξέρω εγώ, πάει, ναι. Απλά πήγε να δει ματσάκι. Αυτό αντιλαμβάνομαι. Θα προσπαθήσω να βάλω κάποιο είδους λογική σε αυτό. Σίγουρα πάμε σε ένα τρελάκια. Θα μπορούσε να είναι Αργεντίνος, επειδή η Αργεντινή πάει να το πάρει. Θα μπορούσαν και Βραζιλιάνος. Και αυτοί δεν είναι και πολύ. Δεν τους έχω και για πολύ καλά πιστούς. Το πας. Δεν το έχω, ρε παιδί μου. Ναι. Πρέπει να σου πετυχτεί στην αρχή και στο Facebook να σου πω έτσι για να το ξέρεις αυτό. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Θα πάω σε ένα Βραζιλιάνο. Γιατί πες ένα ονομά. Δώσε. Μπατιστούτα, Αργεντίνο. Μπατιστούτα. Έλα. Να, ωραία. Κλειδώνουμε Μπατιστούτα. Ναι. Κλειδώσαμε Μπατιστούτα. Λοιπόν, κύριοι, ο τρελάκιας που ψάχνουμε, αν το χαρακτηρίζει το τρελάκιας, επειδή ο άνθρωπος θέλει να πάει να δει ένα μάτς. Ναι, ρε, εντάξει, ένα διαζύγιο πήρε, μην κάνετε έτσι. Είναι Βραζιλιάνος και χάνει την ερώτηση. Εάν έπαιρνε το 50-50, οι προκαθορισμένες απαντήσεις θα ήταν οι εξής. Α. Αντριάνο. Β. Ροναλντίνιο. Α, Ροναλντίνιο. Να ξέρεις ότι Αντριάνο το πέρασε από το μυαλό του. Πολλά λέω ρε τον έχω σε κάτι φαβέλες εκεί πέρα με κάτι όπλα. Ροναλντίνιο, δύσκολο Αντριάνο ήταν. Είναι ο Αντριάνο. Δεν θα το λέγα. Δεν το έχω το story. Πάμε. 9-7 παραμένει. Εδώ θέλω να προσθέσω κάτι, φίλε. Θα γίνω Λουτσέσκου. Για πάμε. Για μένα έχω κερδίσει. Όχι. Αυτό δεν είναι. Αυτό έχει περάσει ξεπερασμένο αυτό το για μένα έχω κερδίσει. Εδώ κύριε. Ναι. Δεν υπήρχε ερώτηση παγίδα. Γιατί το προφανές όλοι τα σκεφτόντουσαν ότι ήταν ρε φίλε Βραζιλιάνος, Αργεντίνος, αυτοί που είναι τρελοί. Ειδικά στο Βραζιλιάνος ήταν δεδομένο ότι θα λέγανε Ρομάριο, Αντριάνο, Ροναλντίνιο, Ρονάλντο. Δηλαδή εδώ δεν υπήρχε παγίδα. Πήγαν ήταν Βραζιλιάνος, ο τρελάκιας. Υποστηριζόμενος όμως τη συντακτική ομάδα, γι' αυτό ήταν και άσος. Α, το παίρνω, το αγοράζω. τώρα εγώ θα πάω στρατηγικά και θα πω ρε παιδί μου να πάρω gossip επί δύο. Γιώργο, θέλουμε να μας πεις ποιος Ισπανός ποδοσφαιριστής εμφανίστηκε στο εξώφυλλο του περιοδικού GQ στο τεύχος. Ποιο εξώφυλλο? Του περιοδικού GQ. GQ. Ναι. Στο τεύχος με τους άντρες της χρονιάς. GQ, βρετανικό περιοδικό. Έχει, μιλάμε για τον άντρα της χρονιάς, είναι του 22. Εγώ θα πήγαινα σε μια απάντηση έκπληξη. Αλλά δεν θέλω να επηρεάσω. Ράμος. Παίζουν ρόλο η ομορφιά, το. Πιστεύω θα παίζει ρόλο. Πιστεύω, ναι, και το lifestyle πιστεύω επίσης. Yeah, είναι τέτοιο, ναι, δηλαδή, γι' αυτό είπα Ράμος, ρε παιδί μου. Δεν θα έλεγα Ινιέστα παράδειγμα που το θεωρώ μεγάλο. Το μπιτσιρικά της Μπαρτσελώνα, ο οποίος είναι εντάξει μεγάλη παιχτούρα, προσπαθώ να θυμηθώ το όνομά του, που παίζει 333 θέσεις. Που τα έχει με την κόρη του Λουίς Ενρίκε, τον Γκάβι, λέω. Γκάβι. Άντρας της χρονιάς ο Γκάβι. Παιδάκι είναι ο Γκάβι για έναν άντρα της χρονιάς. Αυτοί οι Ισπανοί έχουν και λίγο έτσι κόλλημα με τη Ρεάλ. Ψάχνω να βρω Ισπανό παίκτη της Ρεάλ. Έχουν λίγο κόλλημα. Μετά θα μπορούσε να είναι Μωράτα. Λοιπόν, χάτε τώρα για να μην σας κουράζω πάρα πολύ γιατί δεν τελειώσουμε ποτέ. Θα πω ένα. Λοιπόν, θα πάω. Δεν θα πω το Ράμος. Παρότι θα ήθελα εμφάνιση να κάνω, ξέρω εγώ κτλ. Θα πω αυτό το παλτό, το Μωράτα. Έτσι, επειδή με την εθνική Ισπανίας τα παστέλωνε και τα παστελώνει. Κλειδώνουμε Αλβάρο λοιπόν και με Αλβάρο Γιώργο. Χάνεις την ευκαιρία να ισοφαρίσεις. Εμίλια. Εγώ η Γκάβη η Πέδρη θα πήγαινα. Σαν από τους δύο του Μπαρτσελόνα, τους μικρούς. Τους δύο μικρούς, εντάξει. Άμα σας έλεγα να ψάξετε παίκτες έτσι ιδιαίτερους ή που κάνανε εντύπωση με το στυλ τους. Μπεγερίν. Κολλάει όλο το πακέτο γιατί αυτός ντύνεται. Τι να σου πω τώρα, άμα τον έχεις δει. Θα το δεις στον δρόμο και λες. Δεν έχω ασχοληθεί με τον ντύσιμο του Μπεγερίν. Είναι ο Μπεγερίν, κύριε. Τώρα, μου σκάσε φλασιά. Σε πόσους ποδοσφαιριστές, επειδή είπες Ράμος, έχεις πατήσει τα του. Σε πάρα πολλούς. Και σε πολλούς που δεν είχαν βάσει ποτέ φωτογραφία γιατί παίζαν σε αντίπαλες ομάδες και δεν ήθελα να τους. Okay. Παρότι δεν είχαν πρόβλημα αυτοί, δεν ήθελα εγώ να δημιουργήσω στους αντίπαλους οπαδούς σε άλλες ομάδες, ρε παιδί μου, να νιώσουν ότι ο ποδοσφαιριστής τους βαράει στο Μαυρίδι, ξέρω εγώ, γιατί δεν θα ήταν ωραίο. Και έχω κάνει σε πάρα πολλούς παίκτες του Άρη, του Ολυμπιακού, ΣΑΕΚ, Παναθηναϊκού. Όταν φεύγανε από τις ομάδες, μετά ήταν πιο εύκολο να το. Εξωτερικεύσει. Ναι, όταν δηλαδή ο Σουηδός πήγε στη Σέλτικο, κόλλησα. Ο Στόπερ, ο Μαϊστόροβιτς. Στην κυκλοπαίδεια, εγώ όταν έχω κάνει τατουάζ. Όχι, ρε, δεν είναι το ότι δεν θυμάμαι ονόματα. Λοιπόν, όταν ο Μαϊστόροβιτς πήγε στη Celtic, πήγα στη Σκωτία και το έκανα τατουάζ, ξέρω εγώ. Ενώ το είχα κάνει και πιο πριν όταν ήταν στην ΑΕΚ, αλλά δεν το είχαμε ανεβάσει, ξέρω εγώ. Αλλά μου ήταν πιο εύκολο. Και μου είχε δώσει τη φανέλα του τελικού με τη Rangers που κερδίσανε τον τελικό και πήραν το κύπελο. Μαπωμένη, με γρασίδια, με τέτοια μου την έχει κάνει δώρο μετά το μανίκι. Έχω πάρει την μπλούζα, έχω πάει σπίτι μου, έχω την μπλούζα, έχω συλλογή από φανέλες, ρε, από παίκτης που έχω πάρει. Έχω από παίκτης που δεν μπορείς να φανταστείς. Την έχω βάλει. Ξυπνάω την άλλη μέρα το πρωί, πλημμένη στο σουτάρι μου. Μάνα μου. Άστο. Είμαστε στην τελική ευθεία σιγά σιγά. Ναι, μωρέ. Ανοιχτώ το μάτς και θα πάω. Οφείλω να πάρω πάλι διάρα. Κρατάω όλες μου τις βοήθειες και πάλι και πάω μια ερώτηση κοινού διάρα. Τώρα έχουμε το εξής θέμα, όπου ο Γιάννης από τη Λάρισα σε ρωτάει σε πόσες ομάδες αγωνίστηκε ο Ροναλντίνιο. Πολύ δύσκολο, ρε φίλε. Πόσες ομάδες. Επισημαίνω ότι θέλω να μας πεις αριθμό. Λοιπόν. Πού ξεκίνησε, από Ατλέτικο Μινέιρο, πρέπει να ξεκίνησε. Και πήγε Παρί, Ατλέτικο Μινέιρο. Παρί, τώρα πριν από Ατλέτικο Μινέιρο, δεν θυμάμαι τώρα, παιδιά.
Παρί, Μπαρτσελώνα, Μίλαν, Φλαμέγκο πρέπει να γύρισε. Ξαναπήγε καμιά Ατλέτικο Μινέιρο. Σίγουρα, κάτι ξεχνάω. Είναι αυτές που είπα σίγουρα. Μήπως πήγε Φλουμινένσε. Μου φαίνονται λίγες οι πέντε. Δεν έπαιξε και πολλά χρόνια. Δεν έχει πολλά χρόνια καριέρας. Δεν ξέρω τι έκανε πριν. Δηλαδή, δεν είμαι 100% σίγουρος για την Ατλέτικο Μινέιρο. Μην έπαιξε πριν από την Ατλέτικο Μινέιρο. Έχω πέντε στο μυαλό μου. Επειδή πρέπει να δώσω αριθμό και δεν ξέρω ποια είναι, θα δώσω 6 σαν απάντηση. Συνήθως σε αντίστοιχες τέτοιες ερωτήσεις μου σκάει μια απάντηση 8. Εγώ θα πω 7. Εγώ δίνω 6 και κλειδώνω. Κλειδώνεις 6 λοιπόν. Ναι. Κλειδώσαμε 6. Λοιπόν, ο Χρήστος από το Ήλιον σε πλήρωσε. Ο Γιάννης από τη Λάρισα. Σε πλήγωσε. Σε στέλνει κουβά. Σε πλήγωσε. Διότι έχει παίξει Φλουμινένσε. Έχει παίξει Γκρέμιο. Γκρέμιο. Έχει παίξει Κρετάρο. Καλά στο λέω. Μινέιρο, Παρί, Μπαρτσελώνα, Μίλαν. 8 είναι η απάντηση. Αλλάζει θέση, Μίλια. Δεν θυμόμαι πολλές. Παραμένει το 9-7. Ναι, είναι ανοιχτό. Θα πάω στρατηγικά Player ID για να πάρω το ένα το διάρρη. Ένα μεσοβέζικο βιογραφικό θα πω. Εντάξει, πιστεύω ότι βρίσκεται. Ενώ έχει πολλές γνωστές ομάδες μέσα. Βλέπεις αυτό και αναρωτιέσαι ποιος παίκτης είναι. Εμίλια, το έχεις. Νομίζω ότι το βρήκα. Ωραία, λέει 1999-2000 Μαρσέι, Λιωρέντ, έτσι προφέρεται. Λοριάν. Λοριάν προφέρεται, αλγαλικά. 2000-2002, Λανς, 2007. Ξεκινάει 7-8 Σεβίλη, Μπαρσελώνα. Και μετά από την Μπαρσελώνα τον παίρνει λίγο η κατηφόρα το 12 στο 14 και πάει στην Ταλιάνα Ερμπίν. Μετά ξαναγυρνάει λίγο στην Ευρώπη σε πιο καλή ομάδα, Βαλένθια. Μετά πάει Ρώμα και μετά πάει Αραβικά Εμμυράτα Ελ Ζαΐς. Οποίου μάλλον μιλάμε για ένα Γάλλο προφανώς. Προφανώς λέω Γάλλο γιατί Μαρσέι, Λοριάν, Λανς είναι η πρώτη 7-8 ετία του, η οποία ρε παιδί μου έχει κάνει εκεί τον μπαμ του. Τον παίρνει Σεβίλη το 7, το παίζει μια χρονιά Σεβίλη, φαίνεται βγάνει παπάδες, τον παίρνει η Μπαρσελώνα. Ποιον Γάλλο ποδοσφαιριστή πήρε η Μπαρσελώνα που ξεκίνησε τη Μαρσέι και μετά μάλλον πήγε να περάσει ιδανικός μετά από μια τετραετία ή πήγε να αρπάξει κάτι από κάποια χώρα που έχει μια ομάδα που λέγεται Ιταλιάνα Ερμπίν, δεν έχω ιδέα. Και ξαναγύρισε μετά στη Βαλένθια. Γύρισε το 14 και δεν έπαιξε ποτέ. Λέει, πήρε μεταγραφή αεροδρομίου του, έρχεται αεροδρόμιο, υπογράφει στη Βαλένθια και μετά φεύγει ξαναπέει η Ρώμη τύπου Happy Traveler. Και μετά τη Ρώμη πάει και κλείνει Ελ Τζαΐς. Και μάλλον μιλάμε για κάποιον Γάλλο. Εσύ είπες Σούσκασε. Εγώ έχω ένα παίχτη. Τη θυμάμαι καλά και την Μπαρτσελόνα. Κάποια κομμάτια του παζλ δεν μου κολλάνε. Όπως π.χ. η Βαλένθια και η προηγούμενη αυτή που είπες. Αν είναι αυτός που έχω, πιστεύω θα ξενερώσει ο Γιώργος. Πρέπει να αλλάξει λίγο το σκεπτικό σου, αν είναι αυτός. Αν είναι αυτός, ξαναλέω. Ίσως τελικά το κλειδί να μην είναι στο Σεβίλη Μπαρτσελόνα και να είναι ποιος παίκτης από την Μπαρτσελόνα έχει παίξει στη Ρώμη, στη Ρώμα. Γιατί να μην έχει το βιογραφικό του Τότι για παράδειγμα. Ρώμα. Λες, αχ, ποιος να είναι. Λοιπόν, αμυντικό χαφ μαύρος, ψηλός. Αυτό τώρα τι φλασιά ήταν. Δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομά του. Καταρχάς έχω μπει λίγο στο κλίμα του παιχνιδιού το οποίο άργησα, ρε παιδί μου, και σίγουρα θα μου αποφέρει μία ήττα στο ενεργητικό μου, ακόμα μία στη ζωή μου. Και κατάλαβα πώς παίζει ο Εμίλιος, ο οποίος είναι πρόσωπο το παιχνίδι. Πώς και δηλαδή, είναι προτιμότερο να σκεφτείς, ρε παιδί μου, κάποιους παίκτες από το 8-12 την ομάδα του Γκουαρδιόλα στη Μπαρσελόνα, η οποία εντάξει πετσόκοβε, και αρχίζεις να σκέφτεσαι. Πάει το μυαλό μου πρώτα στην εντεκάδα την γνωστή ή τους παίκτες που ήταν πάρα πολύ γνωστοί, όλη η ομάδα, η αποστολή, δηλαδή του 8-12 είναι, είπαμε, Γκούντιοσεν, Τιενρί Ανρί, Μέση, Μπουσκέτς, Τουρέ και πάει λέγοντα Κρίκιτς κτλ. Τουρέ δεν το συζητάω γιατί δεν έχει μέσα Manchester City, Ολυμπιακός κτλ. Οπότε κόβεται. Μπουσκέτς δεν το συζητάω γιατί μόνο Μπαρτσελόνα παίζει να είναι το προφίλ του. Μετά εννοείται Κεϊτά, ότι έχω ένα κενό στον Κεϊτά γιατί δεν θυμάμαι το που έπαιξε, αλλά κλείνω προς Κεϊτά, δεν το κλειδώνω ακόμα. Γκούντιοσεν δεν το συζητάω, Μέση δεν το συζητάω κτλ. Θα πω Κεϊτά για τον μοναδικό λόγο, ο οποίος ήταν και ένα παίκτη ρε φίλε που ήταν η πρώτη αλλαγή, όποιος έπαιζε προ, ο οποίος στο κέντρο ήταν πολύ δυνατό. Κοίτα. Κλειδώνουμε και ητά, Γιώργο. Τον κλειδώνω, πάμε αυτό. Και ητά λοιπόν, Εμίλια. Γκαραντί, αυτός είναι που μου ήρθε, με αυτή τη λογική ότι ξεκινάνε και Αφρικανοί από γαλλικές ομάδες. Το μόνο που δεν μου καθόταν και είχα δεύτερη σκέψη, ας πούμε, ήταν η Βαλένθια. Με τον Κεϊτά λοιπόν, έχουμε ισοπαλία στο quizball, γιατί είναι σωστή απάντηση, Γιώργο. 9-9. Ωραία, λοιπόν, θα είμαι ειλικρινής. Πάλι ξέροντας το παιχνίδι λίγο καλύτερα, ενώ όσον αφορά τη στρατηγική, έχω προβάδισμα γιατί έχω όλες τις βοήθειες μέσα. Θα κάνω τώρα το εξής. Όσο εσύ κλείδωνες Κεϊτά, εγώ σκεφτόμουν ότι θα παίξουμε μετά, γιατί φανταζόμουν ότι ήταν σωστό. Στρατηγική που θα ακολουθήσω είναι εξής. Θα πάρω την τελευταία διάρα που έχει μείνει, η οποία είναι το δεύτερο player ID, το δεύτερο βιογραφικό παίχτη. Έχω την καβάτζα του 50-50 εδώ πέρα, που θεωρώ ότι είναι πολύ χρήσιμη βοήθεια σε αυτή την κατηγορία. Και έχω και το διπλασιασμό μετά, οπότε και να μην το βρω, έχουμε από δύο άσους να παίξουμε ο καθένας, αλλά εγώ τον έναν άσο θα τον κάνω διπλό. Καταλαβαίνεις, γιατί έχω το διπλασιασμό. Οπότε έχω ένα ελαφρύ προβάδισμα σε αυτό το κομμάτι. Πάμε. Για τσέκαρε. 4 με 6 Ζωσό, 6 με 8 Μονακό, 8 με 11 Ρώμα, 11 με 14 Παρί, 14 με 16 Μίλαν, 16-17 Μπορντό, 17-18 Ανταλία Σπορ, 18-19 Αμέρικα, λογικά στο Μεξικό, 19-20 Παρί σε FC Β Γαλλίας, 20 μέχρι τώρα στη Ρετζίνα,
Ζερεμί Μενές. Ο παίκτη. Ο παίκτη. Ο ίδιο. Λέγεται. Όλα κουμπώνουν άψογα Ζερεμί Μενές. Εντάξει, είναι πολύ χαρακτηριστικό. Ρώμα, Παρί, Μίλαν. Πάρτο. Ζερεμί Μενές. Αυτό που κάνει. Άρρωστο. Τη δώσαμε Μενές. Γιώργο, τι λες. Εγώ αυτό το βλέπω πολύ σίγουρο. Σίγουρο σε βλέπω κι εγώ. Και ορθώς είσαι σίγουρος γιατί είναι ο Μενές. Ωραία. Και δύο πόντια ακόμα για τον Εμιλίου. Απίστευτο. Έχουμε μάτσα ακόμα. Πάμε. Λέω... Αν δεν το βρείτε, τελειώνει μαθηματικά το παιχνίδι. Πάμε ένα φωτοκουίζ. Και η φωτογραφία είναι η εξής. Ναι. Για πάμε. Η φωτογραφία που βλέπεις είναι αυτή. Ναι. Είναι ο Ρώσος, ο Σάβιν. Ο οποίος πανηγυρίζει. Και η ερώτηση που προκύπτει για ένα πόντο είναι η εξής. Σε ποιο στάδιο πανηγυρίζει έτσι ο Αρσάβιν? Καλά έκανα και ζούμαρα τη φωτογραφία τη φανέλα. Ζούμαρα για να δώσω ποιο πρωτάθλημα είναι αυτό. Και έκανα ένα zoom γιατί πάντα στα αριστερά έχει είτε το Premier League, στο ξαναζουμάρω το μανίκι. Δεν είναι Champions League γιατί θα είχε τα αστέρια στη φανέλα. Τώρα δεν ξέρω αν είναι 4 αυτό ή 5 κάνει έτσι. Είναι χαρακτηριστική κίνηση πανηγυρισμού. Εμιλία, το έχεις. Ξέρω το τι έγινε. Δεν θυμάμαι πού έγινε. Και έχω αυτόγραφο Αρσάβιν. Τι? Σοβαρά. Από όταν έπαιζε στην Zenit. Τα είχα σημειωμένα. Από ότι είναι σε ένα μάτς της Chelsea και με αντίπαλο της Chelsea. Δεν έχω ιδέα, δεν μπορώ να καταλάβω τι πανηγυρίζει. Α, όχι, περίμενε. Όταν κοντραριζόταν η Arsenal, με ποιον έπαιζε ντέρμπι κορυφής, Liverpool όχι. Chelsea, Tottenham Λονδρέζικο ντέρμπι και Chelsea Λονδρέζικο ντέρμπι. Tottenham Chelsea. Λοιπόν, θα πω ότι είναι ένας πανηγυρισμός σε ένα Λονδρέζικο ντέρμπι με Chelsea. Εκτός έδρας δείχνει 4-5. Το πάω βάση λογικής, μπορώ να κάνω τελείως λάθος. Λέω Stamford Bridge. Κλειδώνουμε. Ναι, δεν έχω κάτι άλλο και ή χάνω ή παίρνω μία παράταση ζωής. Το ρί ουσιαστικά είναι ότι έχει βάλει 4 γκολ σε ένα μάτσο η παιχτούρα. Τον Απρίλιο του 2009, κύριε, ένα μεγάλο μάτσο έληξε 4-4 με 4 γκολ του Αρσάβιν. Και έχουμε νικητή στο quizball, τον Εμίλιο, διότι συνέβη μέσα στο Anfield. Και είπα Anfield, να μην πω Anfield. Έγινε μέσα στη Λίβερπουλ. Εντάξει. Εγώ αυτό που αντιλήφθηκα είναι ότι όσο προχωρούσε το παιχνίδι, τόσο έμπαινε, έπιανε στο νόημα. Έχω δίκιο. Ναι, έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Αποκόρυφο μας Σεϊντού και Ιτά, αλλά το σημερινό επεισόδιο θα μείνει χαραγμένο στις μνήμες μας για Μπουφόν και Τόνι Μακαρόνι. Τόνι Μακαρόνι, ναι. Τόνι Μακαρόνι. Το παιχνίδι έληξε στο 11-9, σωστά. Έχω να παίξουμε άλλες τρεις ερωτήσεις, παίζουν παρέα από το σπίτι μαζί μας, οπότε θα δούμε και αυτές τις τρεις και να τις απαντήσουμε παρέα. Πάμε. Λοιπόν, πείτε μου, τι θα διαλέγατε. Ωραία, εγώ θα διάλεγα σίγουρα το logo quiz για να τελειώνει το έργο νωρίς. Το logo το οποίο θα βλέπατε είναι αυτό. Εντάξει, η Ολλανδική Σπάρτα. Μπράβο, ρε φίλε. Απίστευτο. Μπράβο, ρε φίλε. Δεν είναι τόσο εύκολο. Σπάρτα Ρόντα. Σπάρτα Ρόντα. Καλά το πήγες, είναι Σπάρτα Ρότερνταμ. Α, Ρότερνταμ. Σπάρτα Ρότερνταμ. Είστε ολόσωστοι. Άλλο μετά, τι θα έπαιρνε ο Γιώργος. Είχε φωτο quiz και ιστορία 1. Πάμε ιστορία 1. Δώσε ιστορία. Πάμε. Ιστορία 1. Θα σας ρωτούσα λοιπόν με ποια ομάδα κατέκτησε την Premier League ο Άλαν Σίρερ. Το έχεις. Ήταν πριν την Νιουκάστλ. Πριν την Νιουκάστλ. Ναι, από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις. Δεν είναι φυγεία. Στην Νιουκάστλ ήταν που μεγαλούργησε ουσιαστικά, αλλά εκεί είχε κάνει μια τρομερή σεζόν, ένα πρωτάθλημα έκπληξη. Ομάδα έκπληξη το πήρε. Blackburn. Blackburn. Τα Ροδά. Ναι. Οι Rovers λοιπόν είναι σωστή απάντηση. Blackburn Rovers. Με την Blackburn τη σεζόν 94-95. Και έμεινε μια photo quiz. Και έμεινε μια photo quiz όπου θα βλέπατε, όπου θα σας ρωτούσα μάλλον σε ποιον αγώνα κεράστηκε ένα ωραίο φραπεδάκι στον Diego Romano. Έτσι, κεράστηκε αυτό το φραπεδάκι στο corner ο Diego Romano. Που το ήπια μετά κιόλας, έτσι. Του πέταξαν φραπέ, το παίρνει από κάτω, το πίνει και το ξαναπετάει. Και μάλιστα είναι στο LFC Arena, Λάρισα Εργοτέλης. Ήπια φραπεδάκι. Είναι σωστό, το φραπεδάκι αυτό. Ναι. Το δίνω. Πολύ δυνατό. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σα ευχαριστώ, παιδιά. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Παρότι περίμενε να είμαι ανταγωνιστικό και να τρελαίνω για να κάνω, δεν ήμουν. Αυτό που είπε ο Μόη, ότι σε κατάταξη είμαστε Μόη, Μαυρίδης, Γιακουμίδης, Λέτζας, ας πούμε, στις και βάλω όπως θες, στις γνώσεις, είναι αυτή η σειρά. Αυτό που περίμενα, αυτό είδα. Α, ναι. Δηλαδή, ο Λέτζας και ο Άγγελος πώς τα πήγανε στο παιχνίδι. Ο Λέτζας, για να καταλάβεις, είχε φέρει ορκ πίσω από την κάμερα, είχε φέρει κερκίδα. Κατέβηκε με ούλτρας. Και ο Γιακουμίδης ήταν από τους πρώτους που εμφανίστηκαν στο quiz ball before it was cool και είχε ρίξει εκεί ένα 7-6, αλλά του βάλαμε σήμα του τρίγλια. Ο Γιακουμίδης του δώσαμε το σήμα της τρίγλιας και απάντησε ότι είναι οι τίγκρες. Κατάλαβες. Θα θεωρώ ότι αν δεν μου πετύχαιναν αυτές οι δύο κουλές ερωτήσεις στην αρχή με Τόνι Μακαρόνι και Μπουφόν, το οποίο πρέπει να επιλέξει μία από τις 11 θέσεις ή τέλος πάντων τις 3 και τελικά το πήγαινε στην τύχη και όλοι τα προφανούσαμε. Όλοι θα τα απαντούσε οποιοδήποτε τα προφανές center for. Και το Τόνι Μακαρόνι που πάλι το πήγα πάλι λογική. Αλλά εντάξει, οκ, τυχαίνει και αυτό. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περάσατε καλά. Εμείς περάσαμε. Εμείς πάντα περάσαμε. Πάντα γουστάρα. Εσύ αν πέρασε καλά που είμαστε εδώ πέρα στον ήλιο τόση ώρα. Εντάξει τώρα ο καιρός για ήλιο είναι κομπλέ. Έχει εκείνη την κακιά δροσούλα που σε πιάνει ο σβάρκος μετά που κάτσε που
βοηθάει. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Η αλήθεια είναι ότι θα έπρεπε να κάτσω να τα μελετήσω και να μην πάω στη στρατηγική μου γενικά που δεν κοιτάω ποτέ σε κανένα παιχνίδι, οτιδήποτε πάω, είτε συνέντευξη, οτιδήποτε κάνω. Δεν το κοιτάω για να έχω τον αυθορμητισμό μου. Τελικά κάνω λάθος. Έπρεπε να κάτσω να τα παρακολουθήσω όλα ακριβώς, να καταλάβω πώς είναι οι ερωτήσεις και θα ήμουν πιο διαβασμένο. Δεν εντάξει, να σου πω κάτι. Αυτό είναι το Γιώργος Μαυρίτης. Αυτό θέλουμε. Να σου πω δεν είναι. Ναι, δηλαδή εγώ τώρα έμαθα το παιχνίδι τον Εμίλιο ενώ απαντούσε και τον έβλεπα πώς λειτουργεί και έλεγα πώς σκέφτεται ο Εμίλιο, OK, πάμε να κάνουμε κάτι παρόμοιο. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε κάποιο γήπεδο, θα πω εγώ. Να παίξουμε μπαλά. Να παίξουμε μπαλά. Κάνα πέντε θέλετε, παίρνει τηλέφωνο και πάρτε και τον Γιακουμίδη. Να είσαι καλά. Εσύ να είσαι καλά, παιδιά.